Λοιπόν, πρώτον να πω ένα καλωσορίσατε και σε αυτό το βιντεάκι. Έχω βάλει πάνω από 2 λεπτά να τραβάει γιατί έχω να σας πω κάτι. Λοιπόν, αν θυμάστε καλά, εκείνο το χ που ήταν, εκείνο το άσπρο χ που ήταν σε ένα μοβ κυκλάκι μέσα, το θυμάστε? Όσοι με ακολουθείτε βέβαια. Αν δεν με ακολουθούσατε, δεν σας ενδιαφέρει αυτό το βίντεο, μπορείτε να το κλείσετε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, από εκείνο έχω κάνει μια φωτογραφία που είναι βασικά δεν σας ενδιαφέρει η φωτογραφία, σας ενδιαφέρει πώς φαίνεται το όλο. Όχι το όλο, πώς φαίνεται, και εγώ έχω κολλήσει και λέω τι να είναι. Πώς φαίνεται το όνομα, επειδή το άλλαξα από το ονοματεπώνυμό μου, επειδή το άλλαξα, λέγεται cute κουνελάκι, και το κουνελάκι δεν είναι στα ελληνικά, είναι στα αγγλικά. Απλά το ψάξαμε να είναι στα αγγλικά και να διαβάζετε κουνελάκι, ώστε να μην είναι εύκολο. Να το έχουν πάρα πολύ στον κόσμο, και γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο σας κάνω αυτό το ενημερωτικό βίντεο, για να ξέρετε πως από το χ πήγαμε σε ψεύτικο βέβαια έναν άντρα που είναι φτιαχτό, αυτό είναι από παιχνίδι, έναν άντρα που κάθεται και δίνει ένα γλυφιτζούρι, ένα μπλε γλυφιτζούρι σε μια κοπελίτσα με μπλε μάτια και ένα ωραίο κουστούμάκι. Ήταν κάπου, έπαιζε αυτή σε κάτι σαν ταινία, κάπου ήταν σε ένα πάρκο και είναι εκεί 2 χαρούμενοι. Αυτό είναι το ενημερωτικό αυτό βίντεο, γιατί τώρα θα πείτε ναι βρε χαρά, άλλαξε που άλλαξε, εμείς όμως αν το αναγνωρίσουμε. Λοιπόν, σας χαιρετάω και φιλιά πολλά. Bye!